να καταστήσεις πρώτη στον αεροπλάνο και το μεγάλο ραντεβού της επιστήμης με την τεχνολογία. Αυτό ήταν ένα όραμα. Και το όραμά μου, επειδή απευθύνομαι σε επιστήμονες υψηλού επίπεδου, έγινε τότε πλήρως αποδεκτό από κορυφαίους επιστήμονες της εποχής εκείνης, οι οποίοι εγκατέλειψαν ένα νοσοκομείο, το Υγεία 17 Ορόφους, και ήταν σε ένα νοσοκομείο ενός ορόφου που ήταν αυτό που ξεκίνησα εγώ. Ονόματα που τα ξέρετε όλοι. Μελίκας, Σκαρκέας, Μαθανιώτης, Δαΐκος. Όλα δηλαδή τα ιερά τέρατα της εποχής ήταν σε ένα νέο παιδί που δεν ξέρουν αν επιτύχει ή όχι. Το θέμα είναι ότι ο χρόνος έδειξε ότι καλά επένδυσαν σε αυτόν τον νέο άνθρωπο, γιατί αυτός ο νέος άνθρωπος, και κάτι είναι που το έχουν αποδεχθεί όλοι οι υπουργοί υγείας που πέρασαν πριν από τον εκλεκτό μου φίλο τον κύριο Πλεύρη, ότι αλλάξαμε το χάρτη της υγείας στην Ελλάδα. Όταν ξεκίνησε το ιατρικό στο Μαρούσι, δεν υπήρχε στην Ελλάδα στεφανιογράφος. Ο πρώτος στεφανιογράφος ήρθε από εμάς. Μετά κάναμε κάτι άλλο, που αυτό δεν μπορούσε να το διανοηθεί η Ευρώπη. Ότι ανοίξαμε στην καρδιά του υπαρκτού σοσιαλισμού στη δημόσια νοσοκομείο. Και μετά τα αυτά φτάνουμε στο 2000, όταν ξεκινήσαμε το διαβαρκαλικό. Τι θέλω να πω και πού θέλω να καταλήξω. Θέλω να πω ότι το όραμα το δικό μου ήταν να κάνω αυτά τα οποία έκανα. Και τα έκανα με ανθρώπους που με πίστεψαν. Και άνθρωποι που με πίστεψαν, μεταξύ των ανθρώπων αυτών και είναι και 5 άνθρωποι που μας λείψανε, εκλεκτοί επιστήμονες. Και τελειώνοντας όλη αυτή την ωραία σήμερα εκδήλωση, θα αφιερώσουμε 5 αίθουσες χειρουργικές στο όνομά τους. Θέλω λοιπόν να πω ότι σήμερα, και το εννοώ αυτό, θέλω να σας καλέσω να στοιχηθείτε πίσω από τη νέα γενιά, από τα δυο μου παιδιά, τα οποία έχουν θαυμάσιες σπουδές και είναι αποδεκτά πλήρως από την ελληνική κοινωνία, την οποία υπηρέτησαν και από άλλους τόπους πέραν του ιατρικού. Γιατί ξεκινάει μια καινούργια εποχή. Βλέπω ότι ξεκινάει ένα καινούριο 1984. Να φέρουμε καινούργια πράγματα στην Ελλάδα. Το υβριδικό που φτιάξαμε, πραγματικά, έτσι είναι, όπως ελέγχει από τους προαναλύσαντες. Αλλά αυτό είναι ένα μικρό κομμάτι στο σχεδιασμό μας. Δίπλα ακριβώς φτιάχνουμε το ογκολογικό. Γραφεία και το ατρόν βέβαια, αλλά βασικά ένα φοβερό ογκολογικό κέντρο που θα δεσπόσει και αυτό της περιοχής. Δεν μένουμε εκεί. Τα γερά μας προχωρούν. Πρέπει να ξέρετε από τη γωνία που ήταν ένα έτσι συντουργείο του Εφρεμίδη μέχρι και την Παιδική Χαρά, εδώ αυτά ανήκουν πλέον σε εμάς. Όπως ανήκει και ένα κομμάτι που κοντά φτάνουμε στο Κεμπίσκι. Γιατί τα κάνουμε όλα αυτά? Γιατί πιστεύουμε ότι πρέπει να προσφέρουμε στην κοινωνία της Θεσσαλονίκης, η οποία πραγματικά πέρασα πέτρινα χρόνια μαζί τους, χωρίς να φταίει η κοινωνία βέβαια, αλλά αυτοί οι οποίοι ήθελαν να μην πετύχει αυτό το οποίο κάναμε, να προχωρήσουμε μαζί τώρα εσείς οι νέοι με τη νέα γενιά από στο Ρόπουλο, για να φτιάξετε κάποια άλλα πράγματα. Και ποιο το τελικό μου όνειρο? Γιατί τα κάνουμε όλα αυτά? Εγώ θα ήθελα κάποια στιγμή να γιορτάσουμε, αν ο Θεός επιτρέψει και σε μένα, το πανεπιστήμιο που θα κάνουμε στη Θεσσαλονίκη. Και θα το κάνουμε. Έχουμε τη θέληση και την οικονομική δύναμη και την οικονομική ευγνωστία αυτά να τα πραγματοποιήσουμε. Και παράλληλα βέβαια με τη Θεσσαλονίκη, αυτή τη στιγμή προχωρούμε στην Αθήνα, στο ιατρικό στο Μαρούσι, ακριβώς απέναντί μας μια τεράστια έκταση δεν έχουμε πάρει καν την δική μας, και εκεί θα επεκταθούμε, όπως και φτιάχνουμε και ένα σπουδαίο νοσοκομείο,
πιστεύω μέσα στο τέλος χρόνου να πούμε τα τελικά μας σχέδια. Και τα τελικά μας σχέδια ποια είναι, για να ξέρετε. Εμείς μπήκαμε στο χώρο για να μείνουμε. Και είχα την ευτυχία και ευχαριστώ τα παιδιά μου που αγάπησαν αυτό το αντικείμενο. Γιατί αν δεν το αγαπήσεις, δεν είναι επίσης ένα μόνο. Είναι καμιά.